Hey guys, Νάιντζε εδώ και σήμερα έχουμε ένα ακόμα βίντεο και ήθελα να σας πω ότι ναι, season 2, ναι, εντάξει, τα ξέρουμε όλα αυτά από το προηγούμενο βίντεο. Σε αυτή τη σειρά δεν θα παίξω creative καθόλου. Την τελευταία φορά που έπαιξα creative στο Σκάσε, άμα το είχατε δει, ήταν επειδή με είχε μπερδέψει τελείως ο ATJ και δεν ήξερα τι να κάνω. Και ήθελα απλώς να βγάλω ένα βίντεο να γελάσουμε. Αλλά όχι, δεν ήθελα να το κάνω, να μου φάω 2 dislike. Τυχώς είχα τα άλλα 3 dislike που με βοηθούσαν να ξεπεράσω τα dislike. Ναι, πάμε στο YouTube, όπως πάντα. Να δυναμώσω λίγο. Done, ωραία. Σήμερα, παιδιά, αυτό λαγκάρει πολύ, πάρα πολύ. Λοιπόν, συγγνώμη για τα αυτιά σας. Και σήμερα έκανα για προπόνηση, έκανα και ένα ακόμα world survival για να, αλλά τα πηγαίνω απέσια εκεί πέρα. Τα λέμε απέσια. Κάτσε να κάνω λίγο bone meal. Να κάνω λίγα bone meal. Ωραία βλάκα, πολύ bone meal έπεσε. Μια 18 με bone meal. Λοιπόν, τώρα που βρήκα αυτό το... ναι, έχω iron ore. Πρέπει να το ψήσω. Αυτό εδώ με ένα τέτοιο. Λοιπόν, μέχρι να γυρίσω θα έχει ψηθεί. Ελπίζω να έχω το πιστό μου σπαθί. Πιστό. Μια μέρα το έχω δει. Και τι έγινε? Εντάξει, φωτισμός, όλα καλά. Ωραία. Μ' αρέσει λίγο έτσι που είναι υπόγειο. Και είναι λίγο κάπως αυτό έτσι όπως είναι. Αλλά εντάξει, είναι για να βρίσκω το σπίτι μου. Γιατί εμένα αυτό το Minecraft, όπως βλέπετε, δεν έχει... και πώς λέγεται. Ride. Πού είσαι μωρέ? Ride. Τι θα γίνει, να σε υπεύσω κάποτε? Ναι, δεν μπορώ, δεν έχω κατσίκι. Πρόβατο. Ναι. Συγγνώμη, υπάρχει μαύρο πρόβατο στην πραγματικότητα. Ευχαριστώ πολύ για το κρέας σου και για τη βοήθειά σου για το κανάλι μου. Σίγα τη βοήθεια. Πρόβατο, εντάξει. Όχου. Παστική. Δεν το είπα σε εσάς. Λοιπόν, πρέπει να βρω bow. Όχι πρέπει, βασικά, να κάνω bow. Και... σας είπα βλακεία αυτή τη φορά, παιδάκια. Δεν θα έχω multiplayer. Καθόλου. Πώς είναι το base τα βίντεο forever alone. Λοιπόν, και έχασα το σπίτι μου. Survival. Χάνω το σπίτι μου και δεν μπορώ να το βρω. Πολύ ωραία ρε εσύ. Πολύ ωραία αρχή ρε Νάιντζε. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Μπράβο βλάκα. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Ποιος άλλος το κάνει αυτό? Να κυνηγάω τα πρόβατα και τα κατσίκια και... όχι κατσίκια, πρόβατα, έστω. Το ένα και το άλλο έχασα το σπίτι μου. Με τι? Με iron ore? Χριστέ μου, και θα βάλει και εκείνη στις δεν μπορώ. Ψοφιάλογο είναι. Όχι. Φαταρέπ. Άντε για... Τι ωραία τσίριχτη φωνούλα ήταν αυτή. Πολύ ωραία τσίριχτη φωνούλα. Νάιντζε, σε φοβάμαι πολύ εσένα. Τώρα με ένα άρο ψόφισα. Εντάξει, πέθανα παιδάκια. Τι τώρα βγάζει διαφήμιση ο ηλίθιος? Όχι!
Όχι ρε την τύχη. Την τύχη μου. Μπράβο ρε NJ, πολύ ωραίος ρε φίλος. Κάνε το και έτσι. Όχι, αυτό. Σε ποιον κόσμο πήγα My World? Πες My World να πήγα. Και κηδεία ξέρω εγώ δεν μου κάνανε. Κηδεία. Στον Creeper τους. Σε ποιον κόσμο? Λοιπόν, μόλις κατάλαβα ότι έκανα respawn. Αλλά πού είναι το θέμα? Ηλίθιε. Μια χαρά θα ήσουν στο σπίτι σου. Τώρα είμαι μόνος μου, μεσάνυχτα, σε ένα δάσος, πήδα εκεί πέρα. Όλε! Πήδα. Όχι δεν το πιστεύω ρε. Ρε πολύ κολόφαρδος είσαι. Τη βροχή μου μέσα. Αου. Ζουν τα μάτια μου. Βλάκα. Φοβάμαι. Περίμενε λίγο. Σκάβω προς τα μέσα, μήπως και ζήσω. Μήπως. Λοιπόν. Εδώ πέρα είναι καλά πιστεύω. Όχι ρε τι έκανα. Ψόφα πάλι, Έλα να κάνω parkour. Έπεσα κάτω. Νομίζω το σκελετόν. Είναι η φάση τώρα Slenderman. Μόνο που στο Slenderman έχουνε φως τουλάχιστον. Βλάκα δεν έχω φως. Άκουσα Spider. Από εδώ. Καλά πάω. Αου. Λοιπόν, πάνε εδώ πάνω στο λόφο. Κάτσε. Το έχω. Λοιπόν, θα σταματήσω αυτή τη σεζόν μέχρι να πεθάνω 5 φορές, εντάξει. Κάθε φορά που πεθαίνω θα κάνω νέο world. Για να μην βρω τα παλιά μου πράγματα και τα υπόλοιπα αυτά. Δεν θυμάμαι το πω! Χριστέ μου, ναι, να είναι πανέξυπνος. Βάρεσε λίγο. Με βγάλε respawn. What? Hello? Πιάνω titles άμα θέλετε να παίξω. Μπα, όχι, δεν το νομίζω. Βλάκα, θα πεθάνω. Βλάκα, πού είμαι? Ωραία γραφικά ρε. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα που το είπα. Λοιπόν. Πάμε. Λοιπόν, μόλις πάει 10 λεπτά το κλείνω. Σε λίγα δευτερόλεπτα μωρέ. Δεν μου άρεσε εμένα αυτό. Εντάξει, μια και dislike να κάνετε με το δίκιο σας. Τώρα τι έχω? Τίποτα! Εσύ φταίς ρε εκεί πάνω ήλιε. Εσύ εκεί πέρα που
που έδισες, ηλίθιε, κρατάς μόνο 5 λεπτά στο survival. Στο survival του Pocket Edition, γιατί κρατάς μόνο 5 λεπτά, θα μου πεις και εμένα. 5 λεπτά, 10. Πάντως, τα μέτρησα τα λεπτά, είναι 5 λεπτά πρωί, 5 λεπτά βράδυ. Και αφού μετράμε για λεπτά, αυτό ήταν το βίντεο για τώρα, παιδιά. Βασικά, ναι, θα βγάζω 2 βίντεο την ημέρα, λέω τελικά. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, για σήμερα. Αυτά ήταν τα 2 βίντεο για σήμερα, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσαν. Κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα comment και ένα share. Bye.